Καλημέρα, καλημέρα. Να δούμε, κύριε Μινόπουλε, τι θα πείτε στον Υπουργό, ο οποίος έχει παρουσιάσει ένα πρόγραμμα, μια θέση 5 σημείων, δεν ξέρω αν συμφωνείτε ή όχι, αλλά φαίνεται ότι προς το παρόν και με βάση και την απόφαση της συγκλήτου του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου, αυτό δεν γίνεται δεκτό. Δηλαδή το Μετσόβιο λέει ότι δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε με 400 υπαλλήλους λιγότερους. Δεν ξέρω τι λέτε εσείς και τι σκοπεύετε να του πείτε. Καλημέρα καταρχήν. Καλημέρα. Δεν σας ακούω πολύ καλά και αυτό με βλέπετε έτσι. Ναι. Εγώ θα κάνω μία πρόταση, ένα πλαίσιο 3 σημείων, 3 συγκεκριμένων προτάσεων, οι οποίες πιστεύω ότι αν γίνουν αποδεκτές από τον Υπουργό, αύριο το πρωί θα έχει εκτονωθεί η κρίση. Μάλιστα. Υπάρχουν τουλάχιστον 7 σημεία σε όλη την πορεία της μεθόδευσης της υπόθεσης διαθεσιμότητας, στα οποία έγιναν σοβαρά λάθη. Ξεκινώντας από το γεγονός ότι δεν έγινε αξιολόγηση, το νούμερο των προς διαθεσιμότητα υπαλλήλων προαποφασίστηκε πολύ πριν να υπάρχει κάποια αξιολόγηση, κάποια στοιχεία ή κάποια επαφή με την πραγματικότητα, μέχρι του σημείου που η τελική λίστα η οποία υπογράφτηκε από τον Υπουργό βρήθη λαθών, διότι στηρίθηκε στη λάθος μεθοδολογία οι ίδιοι υπάλληλοι από μόνοι τους να δίνουν τα στοιχεία τους, πράγμα το οποίο καταλαβαίνετε οδήγησε στο ο καθένας να δηλώνει ό,τι θέλει, μέχρι το σημείο που την διαπιστωτική πράξη την υπογράφει ο Υπουργός ως μη οφείλει, διότι η διαπιστωτική πράξη θα έπρεπε να υπογραφεί από τους κατά νόμο αρμόδιους για τη διοίκηση των πανεπιστημίων. Οδηγούμαστε λοιπόν σε αδιέξοδο, είναι σαφές. Είναι καλό το ότι ο Υπουργός καλεί σε διάλογο, έστω και μετά από 2 μήνες διαρκών και συστηματικών αιτήσεών μας για να μας ακούσει, έστω και τώρα, την ίστατη στιγμή. Εγώ θα του προτείνω 3 συγκεκριμένα σημεία, τα οποία αν αποδεχτεί θα οδηγηθούμε σε εκτόνωση του αδιεξόδου. Το πρώτο είναι, θα πρέπει να αποσυρθεί άμεσα η διαπιστωτική πράξη την οποία υπέγραψε ο Υπουργός και η οποία βρήθη αμαρτιών, λαθών και ανακριβιών. Δεν είναι δυνατόν να εξετάζονται οι ενστάσεις, κύριε Λιριτζή και κύριε Οικονόμου, μετά από την δημοσιοποίηση του οριστικού πίνακα. Αυτό είναι μια πρακτική τελείως ξένη προς την ελληνική δημόσια αυτό είναι το ένα, λοιπόν. Πραγματικότητα, ας το πούμε έτσι. Το πρώτο λοιπόν είναι να αποσύρει ο Υπουργός αμέσως τη διαπιστωτική πράξη. Το δεύτερο είναι άμεσα να συμφωνήσουμε σε μια μέθοδο αξιολόγησης των διοικητικών δομών των πανεπιστημίων. Εντός 10 ημερών να εφαρμοστεί αυτή η μέθοδος στα πανεπιστήμια με κοινά κριτήρια, τα οποία θα προέλθουν από τη διεθνή πραγματικότητα. Δεν θα χρειαστεί να ανακαλύψουμε τον τροχό. Υπάρχουν διεθνείς πρακτικές και διεθνή κριτήρια, τα οποία είναι έτοιμα και τα οποία μπορούν να μας καθοδηγήσουν. Και το τρίτο είναι, εφόσον γίνει αυτή η αξιολόγηση, αυτή η νέα πραγματικότητα, ο νέος αριθμός των προς διαθεσιμότητα και η νέα κατανομή στα πανεπιστήμια να αποτελέσει τη βάση για την κινητικότητα και βέβαια να ληφθούν υπόψη και οι διαθεσιμότητες οι οποίες ήδη έχουν γίνει. Δηλαδή το προσωπικό το οποίο ήδη έχουν χάσει τα πανεπιστήμια στο προηγούμενο στάδιο της διαθεσιμότητας. Μάλιστα. Κύριε Πρίτανη, σας ευχαριστούμε. Δεν έχουμε άλλο χρόνο, κύριε Πρίτανη. Θα σας παρακολουθήσουμε. Έτσι κι αλλιώς είναι το θέμα των ημερών και περιμένουμε με αγωνία όλοι. Θέλω να ελπίσω και να ευχηθώ ότι ο Υπουργός θα αρθεί, ας το πούμε έτσι, πάνω από τις περιστάσεις. Θα δείξει γενναιότητα και θα δώσει μια λύση σε αυτήν την τραγική, στο τραγικό αδιέξοδο. Καλημέρα, κύριε Μιλόπουλε. Καλή σας μέρα, καλή συνέχεια. Ευχόμαστε. Κύριε Λαφέρ μου, τι θα κάνετε?